Cheesecake Lotus χωρίς τύψεις. Υπάρχει άνθρωπος που μπορεί να αντισταθεί σε cheesecake Lotus? Δεν νομίζω. Οπότε, ρίξτε στο blender 400 γραμμάρια γιαούρτι χαμηλών λιπαρών, 150 γραμμάρια light τυρί κρέμα, 100 γραμμάρια cottage, ένα αυγό, μία σκόνη βανίλια, ένα σκουπ πρωτεΐνης, 15 γραμμάρια γλυκαντικό της επιλογής σας και την πολυπόθητη κουταλιά της σούπας πραλίνα μπισκόφ. Απλώνεις το μείγμα σε ένα ταψάκι, το βάζεις φούρνο για 25 λεπτά στους 180 βαθμούς πάνω κάτω. Και φύγαμε για το γαρνίρισμα. Σε ένα μπολ, μια κουταλιά της σούπας μπισκόφ, 60 ml γάλα μυγδάλου, τα ανακατεύουμε, έτοιμο και το cheesecake. Απλώνεις το γαρνίρισμά σου, κόβεις και έπειτα τα λόγια είναι περιττά.